Γεια σας, ονομάζομαι Τσιαλίξ Ευάγγελος και ήθελα να κάνω πάρα πολύ λεπτομερές βίντεο σήμερα, το οποίο σχετίζεται με το reverse dieting. Και αυτό έχει να κάνει άμεσα με τον χαλασμένο ή αργό μεταβολισμό, όπου πολλοί από εμάς βρίσκουμε τον εαυτό μας εκεί πέρα. Και πριν πω ποιους αφορά το βίντεο άμεσα, ήθελα να ξεκινήσω με ένα comment ενός από εσάς που μου έκανε την ερώτηση και μου έδωσε την ιδέα για το βίντεο, γιατί μπορεί να βρίσκεται κι εσείς στην ίδια κατάσταση. Λοιπόν, Βαγγέλη, μπράβο για την πολύτιμη βοήθεια που μας δίνεις και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Θα ήθελα να σε ρωτήσω κάποια πράγματα. Είμαι 46 ετών και ξεκίνησα να κάνω βάρη από τον προηγούμενο Σεπτέμβριο. Ήμουν 117 κιλά με ύψος 1,67. Και ύστερα από σκληρή δουλειά κατάφερα να είμαι τώρα στα 75 κιλά. Οπότε ο φίλος μας έχει χάσει πάνω από 40 κιλά. Έχω αρχίσει να γραμμώνω και ψηλοφαίνονται κιλό η κοιλιακή μου. Αλλά με έχει κουράσει η αυστηρή διατροφή. Ο βασικός μεταβολισμός μου είναι στις 1700 θερμίδες. Και εγώ καταναλώνω γύρω στις 1400. Τι θα με συμβούλευες να κάνω? Ευχαριστώ εκ των προτέρων. Λοιπόν, απευθείας. Σύμφωνα με τα στοιχεία που μας δίνει, καταλαβαίνουμε ότι βρίσκεται σε μια αρνητική κατάσταση. Ο μεταβολισμός του είναι αρκετά ζημιωμένος, θα το έλεγα, χαλασμένος μπορούμε να το πούμε επίσης. Γιατί όταν είσαι άντρας, ανεξάρτητα από το ύψος σου, ανεξάρτητα από το βάρος σου, είναι αδύνατο να έχεις τόσο χαμηλό βασικό μεταβολισμό, τόσο χαμηλό RMR και γενικά το να καταναλώνεις 1400 θερμίδες. Γιατί καταναλώνεις γύρω στις 1400 θερμίδες. Καταναλώνω 1300, αλλά για να έχει χάσει τόσο βάρος, σίγουρα. Ελπίζω να μην ακούγεται ο αέρας. Για να έχει χάσει τόσο βάρος, σίγουρα θα κάνει και κάποιο είδος αερόβιο. Οπότε καταναλώνω 1300, οπότε μειώνονται και κάποιες 100-200 θερμίδες από το αερόβιο που θα κάνει. Οπότε στην πραγματικότητα, οι συνολικές θερμίδες στη διάρκεια της ημέρας που καταναλώνει είναι 1200 ή κάπου εκεί, ξέρω εγώ. Οπότε αυτή είναι μια πολύ αρνητική κατάσταση. Και έχει φτάσει σε αυτό το σημείο, γιατί όταν κάνουμε μια δίαιτα μεγάλου χρονικού διαστήματος, υπάρχουν κάποιες αρνητικές προσαρμογές που εφαρμόζονται πάνω στο σώμα μας από το θερμιδικό έλλειμμα, τις οποίες δεν μπορούμε να τις αποφύγουμε, καλώς ή κακώς. Μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα να τις επηρεάσουμε, αλλά δεν μπορούμε να τις αποφύγουμε ποτέ όταν είμαστε φυσικοί και δεν παίρνουμε ορμόνες που επηρεάζουν την απολελήψη κ.ο.κ. Οπότε ήθελα να ξεκινήσω από το ποιους αφορά αυτό το βίντεο και έχω μαζί μου εδώ πέρα ένα τέτοιο όπου έχω κάνει κάποιες σημειώσεις για να μην τα ξεχάσω, γιατί είναι αρκετά αυτά πρέπει να πούμε. Αρχικά, αυτό το βίντεο με το reverse dieting αφορά αυτούς που έχουν μια απώλεια βάρους, που έχουν χάσει πάρα πολύ βάρος, δηλαδή ο φίλος μου εδώ πέρα έχει χάσει 40 κιλά. Οπότε όλα αυτά τα κιλά που έχει χάσει είναι θερμίδες οι οποίες λείπουν από το σώμα του. Δηλαδή τα λιποκύτταρά του πλέον, τόσο λιγότερο λίπος που έχει, συνεχώς εκκρίνουν κάποιες ορμόνες, είναι η λεπτίνη και η γκρελίνη. Η λεπτίνη αφορά και οι δύο αφορούν την όρεξη. Η λεπτίνη μας κάνει να νιώθουμε κορεσμό, ενώ η γκρελίνη αντίθετα μας κάνει να πεινάμε. Οπότε αυτόματα. Όταν είσαι σε ένα μεγάλο ενεργειακό έλλειμμα στη διάρκεια του χρόνου και έχεις χάσει πάρα πολύ λίπος ή έχεις χάσει πολύ γρήγορα λίπος, αυτές οι δύο επηρεάζονται αρνητικά. Η λεπτίνη χαμηλώνει πάρα πολύ, δηλαδή κατεδαφίζεται, και η γκρελίνη ανεβαίνει πάρα πολύ. Οπότε είμαστε σε μια κατάσταση όπου ανεβαίνει πάρα πολύ η όρεξή μας. Οπότε κάποια άτομα που αφορά αυτό το βίντεο είναι αυτοί που έχουν χάσει πάρα πολύ γρήγορα βάρος ή έχουν χάσει πάρα πολύ βάρος, δηλαδή πάρα πολλά κιλά ή σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα πολύ βάρος. Ή και λίγο βάρος σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, γιατί επηρεάζει αυτό μέσα από τον μεταβολισμό σου, εφόσον επηρεάζει τις θερμίδες που κατανάλωσες για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Τους άλλους που επηρεάζει και που συχνά δέχομαι ερωτήσεις από αυτούς είναι τα άτομα που κάνουν αυτές τα crash diets που λέω, ή που κάνουν πολεμικές τέχνες, όπου για μικρό χρονικό διάστημα, μια εβδομάδα, δύο εβδομάδες, καταναλώνουν χίλιες θερμίδες, ξέρω εγώ, ή καταναλώνουν ελάχιστα πράγματα με σκοπό να χάσουν βάρος για κάποιο meet, για κάποιο αγώνα και δεν ξέρω εγώ τι. Οπότε αυτή είναι η δεύτερη ομάδα ατόμων που αφορά αυτό το βίντεο με το reverse dieting. Και η τρίτη είναι αυτοί που ακολουθούν, που έχουν κάποιο διατροφολόγο. Και έχω μιλήσει σε άλλο βίντεο για τους διατροφολόγους και τα διατροφικά πλάνα που μας δίνουν, οπότε δεν θα μπω σε λεπτομέρεια σε αυτό το βίντεο. Και το τελευταίο είναι τα διατροφικά πλάνα. Τα διατροφικά πλάνα, ακριβώς επειδή είναι στάνταρ και είναι κάποιο πρόγραμμα που πρέπει να ακολουθήσεις, ο καθένας μας είναι διαφορετικός και διαφορετικό αριθμό θερμίδων. Οπότε είναι 100% σίγουρο, 90% σίγουρο, δηλαδή είναι το 10% η τύχη, αν τύχει να σου ταιριάζει. Που στις περισσότερες φορές δεν θα μας ταιριάζει και τυχαίνει ή να καταναλώνουμε περισσότερες θερμίδες από όσες καίμε ή να καταναλώνουμε πολύ λιγότερες από όσες καίμε όταν ακολουθούμε ένα διατροφικό πλάνο. Οπότε και αυτά τα άτομα καταλήγουν να ζημιώνουν τον μεταβολισμό τους πάρα πολλές φορές και να βρίσκονται σε μια αρνητική κατάσταση. Οπότε και τα διατροφικά πλάνα, επειδή δεν είναι προσωποποιημένα στον εαυτό μας, είναι και ένα από τα άλλα πράγματα και η τρίτη ομάδα από τα άτομα τα οποία αφορά το reverse dieting και που πρέπει να το κάνουν. Ένα τρανό παράδειγμα διατροφικού πλάνου για να το καταλάβετε χαρακτηριστικά είναι ας πούμε αυτό που ακολούθησε ο Phil Strife πριν τον αγώνα του, όσοι το θυμούνται, όπου ακολουθούσε το κλασικό bodybuilding diet. Και τι θέλω να πω, ακολουθούσε το κοτόπουλο ρύζι. Καταναλώνεις με κοτόπουλο ρύζι, σαλάτες και δεν ξέρω και εγώ τι καταναλώνουν.
όπου αυτό. Δεν ήξερε πόσες θερμίδες έκαιγε, πόσες θερμίδες καίει το σώμα του και πόσες θερμίδες έπρεπε να καταναλώνει. Απλά κατανάλωνε στάνταρ γεύματα, στάνταρ τα φαγητά του. Και αυτό σίγουρα τον, πέρα από ότι είναι κάτι αρνητικό, τον ορθούσε να κάνει και άλλη, και να έχει μια άλλη αρνητική συνήθεια του, να κάνει πάρα πολύ αερόβιο. Οπότε μετά μπαίνουν και άλλα πράγματα μέσα στο παιχνίδι, αν σου ανεβάζει πάρα πολύ την κορτιζόλη, το αερόβιο, πάρα πολύ την όρεξη. Και τέλος πάντων ήταν ένας τρόπος όπου ζημίωσε πάρα πολύ τον μεταβολισμό του και κατάληξε στο τέλος να έχει αργό μεταβολισμό. Και πώς το ξέρω αυτό, το ξέρω γιατί απευθείας όταν τελείωσε, η λεπτίνη και η γκρελίνη του ήταν τόσο ανισόρροπες που αμέσως σε μια-δύο εβδομάδες πετάχτηκε πάνω το βάρος του και τον είδαμε να αποστάρει πέρα από αυτά που, πόσταρε που έτρωγε με τα stories του. Είδαμε ότι απευθείας έβαλε πάνω από 10 κιλά, δεν ξέρω κι εγώ πώς έβαλε γιατί δεν τον παρακολουθώ και ιδιαίτερα. Αλλά απευθείας είδαμε ότι όταν τελειώνεις μια δίαιτα ή όταν έχεις χάσει πάρα πολύ βάρος ή πολύ γρήγορα, επειδή είναι σε ανισορροπία η λεπτίνη και η γκρελίνη σου και βρίσκεσαι σε μια αρνητική κατάσταση από τις αρνητικές προσαρμογές του θερμιδικού ελλείμματος, το σώμα σου κοιτάει να ανεβεί βάρος. Οπότε τι είναι αυτό που πρέπει να κάνεις, είναι αυτό το reverse dieting. Τώρα μπαίνουμε στο θέμα. Όταν τελειώνει λοιπόν αυτή η δίαιτα, είτε είναι 2 είτε είναι 3 μήνες είτε είναι 2 εβδομάδες, αυτό που πρέπει να κάνεις, ο οργανισμός προσαρμόζεται. Προσαρμόζεται το μεταβολισμό του. Μειώνει τις θερμίδες που καίει στη διάρκεια του χρόνου. Γιατί δεν θέλει να καίει όσες έκαιγε πριν, ενώ εσύ καταναλώνεις λιγότερη τροφή. Θέλει να προσαρμοστεί, δεν θέλει να χάνει βάρος συνεχόμενα. Οπότε για να το κάνει αυτό, μειώνει κάποια βασικά πράγματα του μεταβολισμού σου, των συνολικών θερμίδων που καίει. Το RMR. RMR είναι ο μεταβολισμός ηρεμίας. Και μειώνοντας αυτό το πράγμα, αρχίζεις εσύ να σταματάς να χάνεις βάρος. Πέρα από αυτό, θέλουμε να πούμε σε αυτό το βίντεο τι να κάνεις αφού βρίσκεσαι σε αυτή την κατάσταση όπου καταναλώνει, ας πούμε, ο άλλος ο φίλος μου 1400 θερμίδες. Αυτό που πρέπει να κάνεις, καταρχάς, είναι να σταθεροποιήσεις τις θερμίδες που καταναλώνεις για να ξέρουμε να έχουμε ένα σημείο αναφοράς. Έπειτα, να μειώσεις ό,τι αερόβιο κάνεις. Να το ελαχιστοποιήσεις σε σημείο να μην κάνεις αερόβιο ή να κάνεις μόνο περπάτημα, το κλασικό περπάτημα που κάνουμε κάθε μέρα, και να, ή να στοχεύεις για τα 10.000 βήματα, που είναι και μια καλή συνήθεια. Οπότε, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι σταθεροποιούμε τις θερμίδες που καταναλώνουμε. Δύο, ελαχιστοποιούμε το αερόβιο που κάνουμε. Δηλαδή, δεν θέλουμε να καίς 300 θερμίδες στο διάδρομο 3 φορές την εβδομάδα. Δεν θέλουμε να δημιουργούμε έλλειμμα μέσω αερόβιου, γιατί ακριβώς σου αυξάνει και την κορτιζόλη και σου αυξάνει και πολύ και την όρεξη. Οπότε, αυτά είναι τα δύο πράγματα που κάνουμε. Το τρίτο, επηρεάζουμε τις θερμίδες και τα μακροθετικά συστατικά μας, αν μετράς ακόμα μακροθετικά συστατικά. Το βασικό πράγμα που κάνουμε σχετικά με τα μακροθετικά συστατικά είναι να κρατάμε την πρωτεΐνη μας σταθερή, γιατί εξαρτάται από το βάρος μας η πρωτεΐνη. Οπότε θέλουμε να την κρατήσουμε πάντα, ουσιαστικά πάντα μένει σταθερή ό,τι για να κάνουμε και προσπαθήσουμε να επηρεάσουμε το βάρος μας και τη σύνδεση του σώματός μας. Μετά, κοιτάμε στη διάρκεια της εβδομάδας, δεν υπάρχει ένας στάνταρ τρόπος να το κάνεις αυτό. Είναι πολύ διαφορετικοί τρόποι γιατί ο καθένας μας είναι διαφορετικός. Αλλά το γενικό κόνσεπτ είναι ίδιο. Κοιτάμε να αυξήσουμε τις θερμίδες που καταναλώνουμε. Ενώ έχουμε ίδιο ποσό, ίδια ποσότητα προπόνησης και αερόβιου. Δηλαδή το αερόβιο ελαχιστοποιημένο, την προπόνηση με τα βάρη κλασική, όπως κάνουμε πάντα. Και κοιτάμε να αυξήσουμε τις θερμίδες. Και κυρίως κοιτάμε να αυξήσουμε τις θερμίδες μας από τους υδατάνθρακες. Και αυτό μπορούμε να το κάνουμε είτε από μέρα σε μέρα, είτε από εβδομάδα σε εβδομάδα. Είναι δύο τρόποι, ο ένας είναι πιο γρήγορος, ο άλλος είναι πιο αργός. Ο αργός πιστεύω θα φέρει το καλύτερο αποτέλεσμα στη διάρκεια του χρόνου, γιατί θα δίνει στον εαυτό σου, θα δίνει στον οργανισμό σου την ευκαιρία να προσαρμοστεί στη διάρκεια του χρόνου σε αυτή την αύξηση των θερμίδων. Και όταν λέω να προσαρμοστεί στην αύξηση των θερμίδων, ακριβώς επειδή ο οργανισμός σου είχε μειώσει πριν το RMR, τον μεταβολισμό σου ηρεμίας, σε αυτή την περίπτωση, άμα αυξάνει σιγά σιγά 100 θερμίδες ανά εβδομάδα, δηλαδή αυτήν την εβδομάδα καταναλώνει 2.400 τη μέρα, που είπε ο φίλος μου. Την επόμενη εβδομάδα 1.500 τη μέρα. Την μεθεπόμενη εβδομάδα 1.600 τη μέρα. Αυτός είναι ο αργός τρόπος. Δίνεις στον εαυτό σου την ευκαιρία να προσαρμοστεί ο μεταβολισμός σου, να αυξηθεί το RMR και ως εκ τούτου να αυξηθεί και το NEAT σου. Το NEAT είναι το Non-Exercise Activity Thermogenesis. Είναι οι θερμίδες που καίμε ασυνείδητα. Είναι ένας παράγοντας του μεταβολισμού μας πολύ μεγάλος. Οπότε προσαρμόζεις το μεταβολισμό σου και έτσι δεν βάζεις και βάρος. Δηλαδή δεν αυξάνεται το βάρος σου μετά, αφού τελειώνεις ή στη διαδικασία του reverse dieting. Βλέπεις μια διαδικασία να αυξάνονται οι θερμίδες σου, οι θερμίδες που μπορείς να καταναλώσεις, να διορθώνεις το μεταβολισμό σου, να μπορείς να καταναλώσεις πολύ περισσότερο φαγητό, αλλά δεν βάζεις βάρος και δεν βάζεις λίπος. Οπότε αυτό είναι το πολύ θετικό του αργού τρόπου. Και ο πιο γρήγορος τρόπος πάλι έχει τα ίδια θετικά, αλλά όχι σε τόσο μεγάλο βαθμό. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι με τον πιο γρήγορο τρόπο θα μπορείτε να αυξήσετε σε τόσο μεγάλο σημείο τον συνολικό μεταβολισμό και τη συνολική σας ημερήσια ενεργειακή κατανάλωση. Δηλαδή, ακριβώς επειδή θα αυξάνετε τις θερμίδες τόσο γρήγορα, θα είναι σίγουρο ότι θα αναποθηκεύσετε και λίγο αναπόφευκτο λίπος, 100%. Οπότε αυτά είναι κάποια από τα βασικά πράγματα. Αυξάνουμε τις θερμίδες σιγά σιγά,
είτε ανά 100 την εβδομάδα, είτε ανά. Είτε μπορούμε να το κάνουμε ανά 50 τη μέρα, αν χρησιμοποιήσει τον πρώτο τρόπο. Ο πρώτος τρόπος είναι 50 τη μέρα, ο δεύτερος τρόπος είναι 100 την εβδομάδα. Υπάρχει μια τεράστια διαφορά εκεί πέρα, όπως βλέπετε, γι' αυτό και τους χώρισα σε γρήγορο και αργό τρόπο. Όπως είπα, μετά αυτό αυξάνει τον non-exercise activity thermogenesis, είναι οι θερμίδες που καίμε ασυνείδητα, είναι ένας παράγοντας του μεταβολισμού μας. Και σταθεροποιεί φυσικά και τις ορμόνες που επηρεάζουν τόσο τον οργανισμό μας και τον μεταβολισμό μας, τη λεπτίνη και η γκρελίνη. Οι οποίες εκκρίνονται και παράγονται από τα λιποκύτταρά μας, τον οργανισμό μας. Και αυτό μειώνει σταθεροποιεί αυτές τις δύο ορμόνες. Αυξάνει τη λεπτίνη φυσικά, οπότε αρχίζει να νιώθεις πιο χορτάτο στη διάρκεια του χρόνου και αυξάνεται και η δραστηριότητά σου. Είναι ένα χαρακτηριστικό της λεπτίνης. Όταν αυξάνεται, αυξάνεται και το πόσο δραστήριοι είμαστε. Και εφόσον αυξάνει τη λεπτίνη, μειώνεται και η γκρελίνη. Οπότε μειώνεται η όρεξη που έχεις στη διάρκεια του χρόνου και νιώθεις πιο εύκολα κορεσμό. Τρως και νιώθεις πιο χορτάτος. Δεν έχεις αυτό το αίσθημα του bottomless pit, ότι έχεις ένα, ξέρω εγώ, πώς λέγεται, πηγάδι και ρίχνεις στο μάχη σου και δεν τελειώνει ποτέ και πάντα πεινάς μέχρι να σκάσεις, μέχρι να νιώθεις άρρωστος. Ακριβώς προλαβαίνει ο οργανισμός να προσαρμοστεί στις θερμίδες που του δίνεις. Και δεν είναι αυτή η διαδικασία που πεινάς ή που σε οδηγεί σε επεισόδια υπερφαγίας. Γιατί ακριβώς, αν δεν με ρωτούσε ο φίλος μου εδώ πέρα τι να κάνει ή αν δεν ήξερε τι να κάνει και έκανε κάτι λάθος, θα οδηγούνταν σε επεισόδια υπερφαγίας. Επειδή ο οργανισμός θέλει να επιβιώσει το που είπα και πριν και το ξαναλέω, γιατί είναι το ίδιο κόνσεπτ. Θέλει να επιβιώσει, θέλει να αυξηθεί το βάρος του. Γι' αυτό και υπάρχει αυτός ο μηχανισμός με την λεπτίνη και την γκρελίνη. Γιατί αν δει ότι ο οργανισμός σου για μεγάλο χρονικό διάστημα το έχει χάσει πάρα πολύ βάρος ή είσαι σε τεράστιο ενεργειακό έλλειμμα, είναι σαν να υπάρχει, καταλαβαίνει ότι υπάρχει περίοδος πείνας. Οπότε απευθείας το πρώτο πράγμα που θα κάνει όταν έχει φαγητό, όταν έχει την ευκαιρία να καταναλώσει φαγητό, θα καταλήξει σε επεισόδιο υπερφαγίας. Δηλαδή την επόμενη φορά που θα πας στο σούπερ μάρκετ θα είναι η φορά που θα αγοράσει πάρα πολλά πράγματα που δεν χρειάζεσαι και θα πας σπίτι και θα ξεκινήσει η φιέστα. Ή την επόμενη φορά που θα είσαι σπίτι και θα είναι μια περίοδο γιορτήση και εγώ δεν ξέρω τι, θα είναι η μέρα που θα τρως και δεν θα χορταίνεις με τίποτα. Και θα συνεχίζεις να τρως μέχρι να νιώσεις άρρωστος. Οπότε αυτό είναι το reverse dieting. Το κάνουμε για να αποφύγουμε αυτά τα επεισόδια υπερφαγίας και να είναι ένας πιο υγιής τρόπος να επιστρέψεις στην κανονική σου διαδικασία. Και φυσικά για να το κάνεις αυτό πρέπει να έχεις δοκιμάσει ή να έχεις πειραματιστεί με τη μέτρηση θερμίδων. Χωρίς να μετράς θερμίδες δεν μπορείς να σταθεροποιήσεις τα πράγματα ή να είσαι σίγουρος ότι αυτή την εβδομάδα αύξησα συν 100 θερμίδες σε κάθε μέρα μου ή αύξησα από 50-50 κάθε μέρα. Γιατί ακριβώς δεν ξέρεις ποιο είναι το σημείο αναφοράς, δεν ξέρεις τι περιέχουν οι τροφές που καταναλώνεις. Οπότε και το να μετράς θερμίδες και η θερμιδομέτρηση είναι ένα βασικό πράγμα στο να έχεις ένα επιτυχημένο reverse dieting. Ωστόσο ξέρω ότι είναι δύσκολη η θερμιδομέτρηση και αυτοί που δεν μετράνε θερμίδες ήταν μια έρευνα, μια εξάμηνη έρευνα σε 48 άτομα όπου βρισκόντουσαν σε μια δίαιτα σε ένα έλλειμμα θερμίδων, τους είχε μειωθεί η λεπτίνη για 44%. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να μετά από αυτό, αφού σου μειώνεται τόσο πολύ λεπτίνη, να επηρεάζεις τις θερμίδες που καταναλώνεις με βάση το πώς νιώθεις. Και ξέρω ότι είναι δύσκολη η θερμιδομέτρηση, γιατί σε μια άλλη έρευνα έδειξε ότι ο κόσμος υποτιμά το πόσες θερμίδες καταναλώνει σε κάθε γεύμα για περίπου 250-260 θερμίδες. Οπότε είναι κάτι δύσκολο, ωστόσο είναι κάτι που πρέπει να κάνετε και να μπείτε στη διαδικασία μέσω του κινητού σας και των εφαρμογών του Yazio, του MyFitnessPal. Εγώ προτιμώ το MyFitnessPal. Να μπείτε στη διαδικασία να το κάνετε για να έχετε το καλύτερο αποτέλεσμα στη διάρκεια του χρόνου. Οπότε αυτά είναι τα κύρια πράγματα που θέλω να σας πω σε αυτό το βίντεο για το reverse dieting. Ότι όσο το κάνετε, το reverse dieting και από εβδομάδα σε εβδομάδα αυξάνετε τις θερμίδες που καταναλώνετε, αυξάνετε το RMR σας, ο μεταβολισμός της ηρεμίας, μειώνετε πάρα πολύ κορτιζόλι, οπότε δεν έχετε τόσο φούσκωμα, δεν κατακρατάτε τόσο υγρά πάνω σας και φυσικά αυξάνετε και το τεστοστερόνι σας, αν είστε άντρες, πολύ περισσότερο σχέση με τις γυναίκες. Γιατί όταν μειώνετε η κορτιζόλι, αυτόματα αυξάνεται η τεστοστερόνη. Οπότε και αυτό είναι κάτι θετικό στην αύξηση της θυμικής μας μάζας, στη διατήρηση της θυμικής μας μάζας και όλα αυτά τα ωραία θετικά που ξέρουμε ότι φέρνει η αύξηση της τεστοστερόνης. Οπότε αυτά ήταν για το reverse dieting. Δύο τρόποι. Ένας γρήγορος που είναι 50 θερμίδες να ανεβάζετε κάθε μέρα από υδατάνθρακες, που είναι 10-11 καραμάρια ανθράκων, ή ο δεύτερος τρόπος που είναι λίγο πιο αργός και πιο αποδοτικός, αποτελεσματικός στη διάρκεια του χρόνου, που είναι να ανεβάζετε 100 θερμίδες ανά εβδομάδα, όπου μπορείτε να τις ανεβάζετε 10 γραμμάρια, 11 γραμμάρια ανθράκων ανά εβδομάδα,
και ξέρω εγώ τα υπόλοιπα γραμμάρια που περισσεύουν από λιπαρά και για τις θερμίδες, για να φτάσουν 100 θερμίδες. Αυτό για αυτό το βίντεο, αυτό για το reverse dieting. Ελπίζω να σας βοηθήσει να διορθώσετε το μεταβολισμό σας και τον χαλασμένο σας μεταβολισμό και να σας βοηθήσει να έχετε μια καλύτερη επιστροφή στην ζωή σας και στην κανονικότητά σας μετά το τέλος της δίαιτας. Γιατί αν κάνουμε λάθος δίαιτες ή αν ζημιώσουμε πάρα πολύ τον μεταβολισμό μας στη δίαιτα, μετά αυτό μπορεί να οδηγήσει, όπως είπα, στα επεισόδια υπερφαγίας και μετά να βάλουμε πολύ βάρος απότομα και να καταλήξουμε να βρισκόμαστε σε χειρότερη κατάσταση από πριν που αρχίσαμε καν. Δηλαδή να έχουμε ένα body fat overshoot και να ξεφύγουμε ακόμη περισσότερο. Οπότε γι' αυτό ήταν αυτό το βίντεο, για αυτούς να σας βοηθήσουμε με τον χαλασμένο μεταβολισμό σας. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας βοήθησε. Σας ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε. Κάντε like στο βίντεο αν σας άρεσε, κάντε comment να πείτε τη γνώμη σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχετε κάνει ήδη. Και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Συνεχίστε να εμφανίζετε κάθε μέρα στο τι κάνετε. Και καλή συνέχεια.